Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για το Δήμο μας να φιλοξενεί την 4η Επιτροπή Παρακολούθησης του προγράμματος Αττική, εδώ, στην ιστορική και διαρκώς εξελισσόμενη Ελευσίνα. Καλωσορίζουμε θερμά τον Περιφερειάρχη Αττικής, κύριο Νίκο Χαρδαλιά, ο οποίος προεδρεύει των εργασιών της Επιτροπής και τον ευχαριστούμε ειλικρινά για τη διαρκή και ουσιαστική στήριξη στην πόλη μας. Η παρουσία όλων σας εδώ αποτελεί για εμάς ένα έμπρακτο μήνυμα εμπιστοσύνης και κοινής πορείας. Η Ελευσίνα δεν είναι μόνο μια πόλη με παγκόσμια πολιτιστική κληρονομιά. Το 2023 αποτέλεσε πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης, φέρνοντας στο προσκήνιο τις δημιουργικές, κοινωνικές και συλλογικές δυνάμεις που τη χαρακτηρίζουν. Ήταν ένα ορόσημο που ενίσχυσε την ταυτότητα της πόλης και αναδιαμόρφωσε τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε το μέλλον μας. Το ίδιο μέλλον διαμορφώνεται καθημερινά μέσα από τις δυνατότητες που μας προσφέρει η νέα προγραμματική περίοδος και το πρόγραμμα Αττική. Με συνέπεια αξιοποιούμε τους ευρωπαϊκούς πόρους και προχωρούμε σε παρεμβάσεις με πραγματικό, κοινωνικό και αναπτυξιακό αντίκτυπο. Στον τομέα της κοινωνικής συνοχής συνεχίζεται η λειτουργία σημαντικών δομών όπως το Κέντρο Κοινότητας, το Κοινωνικό Παντοπολείο και Φαρμακείο και ο Συμβουλευτικός Σταθμός Υποστήριξης Γυναικών Θυμάτων Βίας. Ο Συμβουλευτικός Σταθμός Υποστήριξης Γυναικών Θυμάτων Βίας του Δήμου Ελευσίνας αποτελεί μια ενεργή, σταθερή και αξιόπιστη υπηρεσία πρώτης γραμμής για τις γυναίκες της περιοχής μας. Από το Μάιο του 2019, οπότε και ξεκίνησε η λειτουργία του στο πλαίσιο του Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος Αττική 2014-2020, έως και σήμερα που συνεχίζει τη λειτουργία του με χρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο μέσω του Περιφερειακού Προγράμματος Αττική 2021-2027, στόχος μας παραμένει αταλάντευτα η στήριξη κάθε γυναίκας που υφίσταται έμφυλη ή και ενδοοικογενειακή βία. Κατά τα πρώτα 6 χρόνια λειτουργίας της δομής έχουν εξυπηρετηθεί 765 γυναίκες που βίωσαν βία ή και πολλαπλές διακρίσεις, όπως άνεργες, μονογονείς, αμαία, προσφύγισσες και μετανάστριες. Έως σήμερα έχουν παραπεμφθεί 12 γυναίκες με τα παιδιά τους σε ξενώνες, ενώ από τον Μάρτιο του 2023 έχουμε διαθέσει 15 κουμπιά πανικού, panic buttons, σε γυναίκες σε υψηλό κίνδυνο, ενισχύοντας άμεσα το αίσθημα ασφάλειας. Τυχαία παρακολούθησα μια ομιλία του Συμβουλευτικού Σταθμού κατά της βίας των γυναικών Ελευσίνας και συνειδητοποίησα ότι αυτό που ζούσα είχε όνομα. Ήτανε βία. Λίγο καιρό αργότερα πήρα τηλέφωνο και η ζωή μου άλλαξε. Αυτή η ομάδα δεν με βοήθησε να χωρίσω ή να αποκοπώ από τοξικούς ανθρώπους, με βοήθησε να ξαναβρω τον εαυτό μου, την αξιοπρέπειά μου και τον αυτοσεβασμό μου. Ήρθα στο Συμβουλευτικό Σταθμό Ελευσίνας τον Αύγουστο του 2021, φοβισμένη, με χαμηλή αυτοεκτίμηση, ψάχνοντας λύσεις στα προβλήματά μου. Από την πρώτη στιγμή ένιωσα σεβασμό, κατανόηση και εμπιστοσύνη. Ένιωσα ότι μπορώ να ανοιχτώ, να μιλήσω για όσο έχω περάσει, χωρίς να με κρίνουν. Μέσα από τη βοήθεια και τη στήριξη που μου έδωσαν, κατάφερα να σταθώ στα πόδια μου, να βρω δουλειά και να μεγαλώσω με αξιοπρέπεια τα παιδιά μου. Κατάφερα να τα στηρίξω και να ζούμε σε έναν ήρεμο περιβάλλον. Αυτά τα έργα και οι δράσεις δεν είναι απλώς ενταγμένα στο ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Αττικής. Είναι ενταγμένα στην καθημερινή ζωή των πολιτών μας. Είναι το αποτύπωμα μιας στρατηγικής που βασίζεται στη συνεργασία, στη συνέπεια και στην πίστη πως ο δημόσιος χώρος και οι δημόσιες υπηρεσίες μπορούν και πρέπει να βελτιώνονται συνεχώς. Εκ μέρους του Δήμου Ελευσίνας ευχαριστώ θερμά την Περιφέρεια Αττικής, τον Περιφερειάρχη και τη Διαχειριστική Αρχή για την αδιάκοπη συνεργασία. Μαζί διαμορφώνουμε μια πόλη πιο πράσινη, πιο ανθρώπινη, πιο λειτουργική. Μια Ελευσίνα αντάξια της ιστορίας της, αλλά και των νέων γενεών που την διεκδικούν με αισιοδοξία και σχέδιο.